Παιδί, δεν παραγγείλαμε πίτσα. Σήμερα ήτανε. Ναι ρε, σήμερα ήτανε. Μαλάκα φτάνει. Δεν με γάμισε ένα χρόνο μέσα, τι πάω τώρα. Πώς είσαι? Καλά ρε, εσύ? Καλά. Στον πατέρα σου ήσουνα? Τι διάβασες, τα κατάλαβα όλα? Αμάξι πήραμε? Όχι. Όχι, Γκόμενα? Τι γκόμενα? Γκόμενα ρε μαλάκα, έχεις ή όχι? Είχα μία, αλλά τώρα τι μαλαγίζω. Ίδιος ρε, ίδιο. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Και εσύ? Όποτε βλέπω σοφρονίστηκες. Πού είναι η μπλούζα μου? Ποια μπλούζα? Η μπλούζα, ξέρεις ποια μπλούζα λέω. Ξέρεις πολύ καλά ποια λέω. Δεν ξέρω. Αυτή που δοκίμαζα πριν, πες μου που έβαλες την μπλούζα μου. Άμα δεν θες να τα χάσεις, να τα συμμαζεύεις μόνη στα ρούχα σου. Τώρα ποια μπλούζα έχεις Στεφιάνα? Άζιο. Είμαστε ο Κελί αραχτός και έχω ένα τύπο απέναντί μου και αυτός αραχτός και είμαστε έτσι γενικό σκούλο. Και ξαφνικά στα καλά καθούμενα, τεντώνεται ο τύπος και αρχίζει και ξύνεται. Όταν σου λέω ξύνεται μέχρι θανάτου, ιστερικά. Στη μύτη, χράτσα, χρούτσα τη μύτη, τάκ, πέφτει κάτω η μύτη, τη μαζεύει, έξω από τα κάγκελα. Τι γελάς ρε μαλάκα, άκου και τη συνέχεια. Ξαναχαλαρώνουμε τέλος πάντων, έτσι έχουμε ησυχάσει πάλι. Τάκ, ξανασηκώνει ο τύπος κλαρίνο τώρα και ξεπάει στο αυτί του. Χράτσα, το αυτί κάτω, το αυτί το αρπάζει, έξω από τα κάγκελα κι αυτό. Δεν του φτάνει αυτό μαλάκα, ξεσπάει και στο χέρι του τώρα, Να, και χράτσα, και το χέρι κάτω, το χέρι κάκ, έξω από το παράθυρο. Οπότε γυρνάω και του λέω κουφάλα την κάνει σιγά σιγά. Ανέκδοτο είναι, το ξέρω. Μέρος πως είναι μέσα. Αλήθεια είναι. Έτσι είναι. Να σου πω ρε. Σου έχει τύχει ποτέ να δεις μία στον δρόμο και να κολλήσεις? Να τη δεις ρε παιδί μου στο άσχετο και μετά να τη σκέφτεσαι συνέχεια. Ναι μαλάκα, ειδικά το τελευταίο χρόνο συνέχεια. Σοβαρά μιλάω ρε μαλάκα. Εγώ σοβαρά μιλάω ρε μαλάκα. Τι με ρωτάς ρε, αφού με ξέρεις. Εγώ κοιτάζω μέτρα, τρελαίνομαι, τεντώνω, καρφώνομαι εκεί πέρα και μετά τέλος γαμάω και φεύγω. Φίλε, αυτό που λες εσύ είναι καύλα. Αυτό εδώ είναι κάψουρα, φίλε. Κι όλα τα ρούχα να μου πετάξεις, εγώ θα πάω. Θες να το ξυπνήσω? Κάνω τι θες. Δεν καταλαβαίνεις. Ολόκληρη γυναίκα είσαι. Δεν μπορείς να τρέχεις τους χώρους με τα μπράτσα και τις κοιλιές απ' έξω. 17 χρονών είμαι. 17. Και είναι ο χώρος της τάξης μου. Στην ηλικία σου δούλευα από το πρωί ως τη βράδυ. Γύρναγα σπίτι και δεν μπορούσα να πάρω ανάσα, όχι να τρέχω απ' εδώ και απ' εκεί. Κανείς δεν σας είπε να έρθετε εδώ. Κανένας. Μόνοι σας το διαλέξατε. Και σας το κάναμε. Για να σας δώσουμε το καλύτερο, να μεγαλώσετε σαν άνθρωποι. Αυτό είναι να μεγαλώνω σαν άνθρωπος. Να μην μπορώ να κάνω ό,τι κάνουν οι υπόλοιποι. Είσαι μουσουλμάνα. Όχι. Εσύ είσαι μουσουλμάνα. Εγώ δεν είμαι τίποτα. Όλοι μαζί πάλι, ρε. Θα τα γαμίσουμε όλα, ρε. Στάρε, ρε. Εσύ, Αρχίδη, πού ήσουν, άντε τον άλλο τον είχανε μέσα. Σπίζω. Πού στην πίτσα.
Τι ζόρι τραβάς μωρέ και εσείς τις πίτσες. Κάτσε μαλάκα, κάτσε. Αυτό το παλικάρι παλεύει να γίνει το πιτσόπουλο του μήνα. Πιτσόπουλο ρε μαλάκα. Δεν γαμιέστε. Είναι ωραία πίτσα, ρε. Εσύ που το ξέρεις. Έχω φάει ρε μαλάκα. Μαλάκα, δεν φτάσαμε. Yes, εδώ το παλικάρι πρέπει να παραγγείλει πίτσα. Δεν την έφερα αυτός ρε μαλάκα. Είναι ένας Πακιστανός του. Κάνει και ωραία μακαρονάδα. Μάγκες. Κορίτσια μας. Έτσι. Ρε φίλε, του έχει ρουφήξει στο μυαλό των οστών αυτή ρε. Πω δες τι πως είναι, εντελώς αγριεμένη από τη ζούγκλα κατευθείαν. Ακούς το σκηνικό, Είναι ένας τύπος, πολλά φράγκα. Έρχεται στη δουλειά με ένα άστρα 240 άλογα και τι λέει. Είναι λίγα. Τι λες ρε φίλε, 240 άλογα είναι λίγα. Αυτός εκεί, είναι λίγα. Και τι του είπε το αφεντικό σου? Τι να του πει, είσαι μαλάκας. Λίγα είναι αγόρι μου. Λίγα πάρε και του χώνει τουρμπο, ιντερκούλερ, νίτρα, σφυρίλα, τα ζάντες, όλα τα άλλαξε. Το έφτασε σε τελικό επίπεδο. Το τελίκιασε ρε το αμάξι, 380 άλογα. Το βάζει στερά, πετάει. Άμα πάμε στο πάρκινγκ θα πω τον άλλο να τα στήσουνε. Τι βάρος ρε μαλάκα. Σήμερα βγήκε. Εκεί. Για κόντρες το χώσανε, για πάφους το χώσανε. Μαλάκα να πούμε βαράς. Κάνα φράγκο παίζει να πάω κι εγώ, ρε. Έλα, ρε. Θα της πω. Ζουγκλά. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Ο Κουστό. Έλα για ξερευνησούλα, Στη θάλασσα ήταν ο Κουστό, μαλάκα, δεν ήταν στις ζούγκλες. Στις ζούγκλες ποιος ήταν? Να ξέρω ποιος ήταν στις ζούγκλες. Σπίτι. Έχεις να μείνεις. Έριξες σε μένα, Μαλάκα. Εγώ, εσύ και η μισή πατρίδα, μαζί με την πάπου θα μου πάρει τα κοιμηθώ, ρε. Έλα, ρε, θα κάνετε και αγκαλίτσα, Σοβαρά έρθες, Σε σένα θα έρθει.